Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι, είπαμε ότι θα πάμε λίγο πιο πολιτικά. Το θέμα είναι ότι δεν συζητάμε καθόλου για ευρωεκλογές, ενώ σε 9 μέρες έχουμε ευρωπαϊκές εκλογές, όχι εθνικές εκλογές για να συζητάμε τα εσωτερικά. Έχουμε τον κύριο Θεόδωρο Καράογλου, βουλευτή της Β' Εκλογικής Περιφέρειας Θεσσαλονίκης με τη Νέα Δημοκρατία, για να συζητήσουμε και για το διακύβευμα των ευρωεκλογών, γιατί είναι πολύ σημαντικό, θα τα πούμε στη συνέχεια, αλλά και για το γενικό πολιτικό σκηνικό που υπάρχει τη δεδομένη στιγμή. Κύριε Καράογλου, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, καλησπέρα κύριε Νοχωρίτη. Καλώς σας βρήκα εσάς, τους συνεργάτες σας, τους φίλους τηλεθεατές. Χαίρομαι που βρίσκομαι κοντά σας και βεβαίως θα συζητήσουμε για την πιο μεγάλη μάχη, τη μάχη των ευρωεκλογών, που είναι μια μάχη η οποία δεν είναι κατεξοχήν πολιτικά συμπεράσματα. Βεβαίως. Γιατί ξέρετε, όταν πάμε στη μάχη των αυτοδιοικητικών εκλογών, ένας χαρισματικός δήμαρχος, ένας δήμαρχος που έχει παράξει έργο, ανεξαρτήτως κόμματος, μπορεί να παίρνει ένα πολύ μεγάλο ποστό. Βεβαίως. Ενδεικτικά, για παράδειγμα, να φέρω, υπάρχουν δήμαρχοι οι οποίοι ανήκουν σε μικρά κόμματα τώρα, έτσι όπως είναι το Πασόκ που έχει μικρά ποσοστά, ναι. Οι οποίοι καθαρίζουν από τον πρώτο γύρο με 55% και με 60%. Προφανώς αυτό είναι, δεν είναι δικιά τους επιτυχία, είναι επιτυχία, δεν είναι του κόμματος επιτυχία, είναι προσωπική τους επιτυχία. Άρα λοιπόν η κατεξοχήν πολιτική μάχη από την οποία θα βγουν πολιτικά συμπεράσματα και η οποία την επόμενη μέρα μπορεί να δρομολογήσει εξελίξεις, είναι η μάχη των ευρωεκλογών. Και καλά κάνετε και βάζετε το ζήτημα αυτό. Η επόμενη Ευρωβουλή, το λέω για τους τηλεθεατές, εσείς το ξέρετε, θα ψηφίσει ευρωπαϊκό προϋπολογισμό. Αυτό σημαίνει πως είναι πολύ σημαντικός ο σχηματισμός και ποιοι θα μας εκπροσωπήσουν στην Ευρωβουλή, γιατί θα διεκδικήσουν κονδύλια για τη χώρα μας, κύριε Καράογλου. Και πρέπει να ξέρουν, κύριε Νοχωρίτη, οι φίλοι τηλεθεατές, ότι το 80% περίπου της νομοθεσίας ελληνικής έρχεται από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Οι οδηγίες του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και οι κανονισμοί έχουν μια χρονική περίοδο 2 ετών για να ενσωματωθούν στο εθνικό δίκαιο. Καταλαβαίνετε ότι πρέπει να γίνουν οι προσαρμογές και όλα τα σχετικά. Άρα λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντικό να επιλέξουμε για το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και τα κόμματα, αλλά και τους ανθρώπους και τους εκπροσώπους μας, οι οποίοι πραγματικά θα έχουν λόγο, θα έχουν άποψη, θα γνωρίζουν τα θέματα, θα γνωρίζουν γλώσσες. Βέβαια. Έτσι. Ναι. Δυστυχώς δεν γίνεται συνεννόηση στην νοηματική γλώσσα. Δεν καταλαβαίνεις τα νομοσχέδια αν δεν ξέρεις τις γλώσσες καταρχήν. Λοιπόν, πρέπει να υπάρξει μια σοφή επιλογή από τους πολίτες, γιατί και σε επίπεδο κομμάτων και σε επίπεδο προσώπων, γιατί είναι πολύ καθοριστική η συμμετοχή της χώρας στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και είναι πολύ σημαντικός ο ρόλος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, αλλά και η εκλογή του Προέδρου της Κομισιόν, δηλαδή της κυβέρνησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και βεβαίως η συγκρότηση με τους επιτρόπους και μόνο τους υπουργούς, δηλαδή τους ανάλογους υπουργούς που έχουμε εμείς, σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κύριε Καράογλου, να μπω κατευθείαν στο ψητό, και τι εννοώ ψητό. Συμφωνία Πρεσπών. Μία Νέα Δημοκρατία με περισσότερους ευρωβουλευτές, άρα με μεγαλύτερη ευρωπαϊκή εκπροσώπηση. Θεωρείτε ότι μπορεί να κάνει πράγματα για να φρενάρει τη Συμφωνία των Πρεσπών μέσα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο? Εμείς είμαστε ξεκάθαροι σε αυτό το ζήτημα. Τα όπλα τα οποία είχαμε για να δημιουργήσουμε έτσι καλές συνθήκες για την διαπραγμάτευση που θα έπρεπε να έχει γίνει και δυστυχώς δεν έγινε, ήταν δύο. Το ένα ήταν η ένταξη στο ΝΑΤΟ που επιζητούσε διακαώς το κρατήδιο των Σκοπίων, και το δεύτερο είναι η ένταξη του κρατηδίου στην Ευρωπαϊκή Οικογένεια, στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί? Το πρώτο, γιατί πιστεύω ότι με αυτόν τον τρόπο το ΝΑΤΟ θα εγγυηθεί την ακεραιότητά του, την εδαφική. Και το δεύτερο, γιατί πιστεύει ότι αν ενταχθεί στην Ευρωπαϊκή Οικογένεια θα έχει μια στήριξη έτσι ώστε να αναπτυχθεί οικονομικά, να ανέβει το βιωτικό επίπεδο των κατοίκων και όλα τα σχετικά. Δυστυχώς το πρώτο όπλο ήδη το χάσαμε. Η κυβέρνηση του Αλέξη του Τσίπρα οδήγησε τη χώρα σε μια καταστροφική συμφωνία, σε μια εθνικά επέσχυτη συμφωνία, μια συμφωνία η οποία είναι τεροβαρής, η οποία δίνει τα πάντα σχεδόν στο κρατήδιο και δεν δίνει τίποτα σε εμάς. Αναγνώρισε για πρώτη φορά το κρατήδιο με το όνομα. Μέσα στο όνομά του να περιλαμβάνεται και η λέξη Μακεδονία, έστω και σαν δεύτερο συνθετικό. Αναγνώρισε για πρώτη φορά κάτι που δεν δέχτηκε κανείς Έλληνας πρωθυπουργός στο παρελθόν, 7 προηγούμενοι πρωθυπουργοί, εθνότητα. Είπε δηλαδή ότι οι Μακεδόνες είναι διαφορετική εθνότητα, δεν είναι Έλληνες, υπάρχει άλλος λαός, άλλη φυλή που είναι Μακεδόνες. Αναγνώρισε γλώσσα, αυτό που μιλάνε δηλαδή που είναι ένα ιδίωμα της βουλγαρικής γλώσσας. Το αναγνώρισε ότι είναι μακεδονική γλώσσα. Ναι. Όταν όπου και να σκάψει όλη τη μακεδονική γη, θα βρει αρχαίες αναγραφές που είναι γραμμένες στα αρχαία ελληνικά. Έτσι. Να τα αυτονόητα τώρα και, συζητάμε, αλλά δεν πειράζει. Δυστυχώς ήμασταν το πρώτο κοινοβούλιο του ΝΑΤΟ, χώρα μέλος του ΝΑΤΟ, που ψήφισε και στη συνέχεια ακολουθήσαν και άλλοι 28, έτσι ώστε 29 χώρες να έχουν ψηφίσει και ήδη να έχει γίνει 30ο μέλος του ΝΑΤΟ το κρατήδιο. Ναι. Ποιο όπλο μας μένει λοιπόν? Μας μένει το όπλο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου το κρατήδιο θέλει να εισέλθει
Και πριν από ένα μήνα περίπου που είχαμε την επίσημη επίσκεψη του κ. Τσίπρα στο κρατήδιο των Σκοπίων στα Σκόπια, υποσχέθηκε ότι θα βάλει πλάτη για να προχωρήσει γρήγορα η ένταξη του κρατηδίου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εμείς λοιπόν λέμε ότι με ισχυρή Νέα Δημοκρατία, με κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας, όχι μόνο δεν θα βάλουμε πλάτη, αλλά θα ασκήσουμε 70 φορές βέτο. Γιατί? Γιατί για να ενταχθεί μια χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είναι μια εύκολη διαδικασία, είναι μια σύνθετη διαδικασία. Υπάρχουν 35 κεφάλαια διαφορετικά. Θυμίζω ότι η Τουρκία, η Αλβανία, η Σερβία έχει εδώ και 10 χρόνια που είναι σε προενταξιακή διαδικασία και ακόμη δεν έχουν ενταχθεί. Γιατί κάθε χώρα έχει τη δυνατότητα να βάλει βέτο. Μία φορά για να ανοίξει ένα κεφάλαιο, μία ενότητα θεμάτων δηλαδή, και μία φορά για να κλείσει. Άρα λοιπόν έχουμε ένα όπλο που μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε 70 φορές και αυτό θα κάνουμε. Αυτό θα κάνουμε προσπαθώντας να απαλύνουμε όσο περισσότερο μπορούμε τα αιχμηρά σημεία της συμφωνίας, αυτής της απαράδεκτης συμφωνίας των Πρεσπών, και γι' αυτό το λόγο ζητάμε, εκτός από όλους τους άλλους λόγους, και ισχυρή εντολή από τον ελληνικό λαό και στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, έτσι ώστε να χρησιμοποιήσουμε το όπλο αυτό, να μπλοκάρουμε διαδικασίες για να πετύχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Μία μικρή διευκρίνηση. Επειδή βάσει της συμφωνίας που υπέγραψε η κυβέρνησή μας, πρέπει να διευκολύνουμε τις συνταξιακές διαδικασίες στις χώρες. Ναι. Μας δίνουν πάτημα τα Σκόπια για να βάλουμε αυτό άπειρα, το βέτο. Άπειρα πατήματα, κύριε Νοχωρίτη. Δηλαδή, να σας πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Την ημέρα που υπογραφόταν η συμφωνία, μια μαύρη μέρα, Κυριακή 17 Ιουνίου του 2018, και ο Πρωθυπουργός του κρατηδίου, κ. Ζάεφ, και ο Υπουργός Εξωτερικών του κρατηδίου, κ. Δημητρόφ, δεν μιλούσαν σύμφωνα με την συμφωνία που υπογράψαν για τη δημοκρατία της Βόρειας Μακεδονίας, η οποία υπογράφει συμφωνία με την Ελλάδα κτλ. Μιλούσαν για την Μακεδονία που υπογράφει συμφωνία με την Ελλάδα και οι Μακεδόνες που συναντούν τους Έλληνες. Όταν πήγε να ψηφίσει ο κύριος Ζάεφ στο αστείο δημοψήφισμα που ψήφισαν λιγότερο από το 1/3 των πολιτών και όπου κέρδισε γιατί υπήρχε μεγάλη αποχή και επαναλαμβάνω ότι ήταν κάτω από το 1/3 των πολιτών που συμμετείχαν, άρα λοιπόν στην ουσία ήταν άκυρο το δημοψήφισμα, ο κύριος Ζάεφ πήγε να ψηφίσει και πίσω στο σχολείο διακρινόταν ένας χάρτης όπου είχε την μεγάλη κατά αυτούς Μακεδονία. Με χαλκιδική μέσα, με τα τρία πόδια να ξεχωρίζουν χαρακτηριστικά, με Πιερία, με τον Όλυμπο δηλαδή και όλα τα σχετικά. Και μια σειρά άλλων συμμετείχαν στη Διεθνή Έκθεση Τουρισμού στο Βερολίνο σαν Δημοκρατία της Μακεδονίας και χρειάστηκε παρέμβαση από την ελληνική πλευρά επίσημα από τον πρέσβη μας για να συμπληρώσουν με μαρκαδόρο ψηλά γράμματα Βόρεια Μακεδονία. Συμμετείχαν στη Διεθνή Έκθεση Ίνου στο Παρίσι και τα κρασιά τους ήταν Μακεδονία, κρασί Μακεδονίας με 2.300 χρόνια ιστορία, κρασί Μέγας Αλέξανδρος και ούτω καθεξής. Δηλαδή μας δίνουν άπειρα πατήματα. Λοιπόν, τα πατήματα υπάρχουν. Άλλωστε εμείς δεν θα βγαίνουμε δημοσίως να λέμε ότι βάζουμε βέτο γιατί πρέπει να αλλάξει αυτό, αλλά θα βρίσκουμε άπειρους λόγους. Υπάρχουν πάντοτε, αν θες να δημιουργήσεις έτσι και να βρεις κάποιους λόγους για να μπλοκάρεις την διαδικασία μιας χώρας. Να πω ότι ακόμη και η Βουλγαρία έχει ξεκαθαρίσει το κρατήδιο των Σκοπίων ότι θα βάλει βέτο και αυτή στην ένταξη του κρατηδίου στην Ευρωπαϊκή Ένωση για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί δεν αναγνωρίζει μακεδονική εθνότητα, γιατί η Βουλγαρία θεωρεί ότι οι πολίτες του κρατηδίου είναι Βούλγαροι πολίτες ή Αλβανοί πολίτες. Και δεύτερον, γιατί δεν αναγνωρίζει μακεδονική γλώσσα. Γιατί ξεκάθαρα η γλώσσα την οποία μιλάνε είναι βουλγαρική. Βέβαια, και η μακεδονική δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει είναι ελληνική γλώσσα. Ελληνικά μιλούσαν οι αρχαίοι Μακεδόνες οι πρόγονοι μας. Στην εκδήλωση που έκανε ο Ευάγγελος Μεϊμαράκης, ο επικεφαλής του Ευρωψηφοδελτίου της Νέας Δημοκρατίας, παρουσία του Κώστα Καραμαλή, του πρώην Πρωθυπουργού και Προέδρου της Νέας Δημοκρατίας, τέθηκε το θέμα της χαλαρής ψήφου. Σας προβληματίζει αυτό το γεγονός, κύριε Καράβλου? Ναι, μας προβληματίζει και θέλουμε να ξεκαθαρίσουμε κάτι στους Έλληνες πολίτες. Είναι πάρα πολύ σημαντική η διαδικασία της Ευρωκάλπης. Γιατί? Γιατί έχουμε εκλογές με κομματικά ψηφοδέλτια μετά από περίπου 4 χρόνια. Η παρούσα κυβέρνηση είναι μια κυβέρνηση 52 μηνών, αλλά οι τελευταίες εκλογές γίνανε το Σεπτέμβριο του 2015. Mm. Άρα είμαστε περίπου στα 4 χρόνια. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι το μήνυμα των αυτοδιοικητικών εκλογών, είτε είναι περιφέρειες που είναι πιο πολιτικοί, είτε είναι δήμοι, μεγάλοι ή μικροί, αν θέλετε, η κυβέρνηση μπορεί να το παραποιήσει, να το διαστρεβλώσει, να πει ότι οι πολίτες ψηφίζουν τους άξιους κτλ. Κτλ. Το μήνυμα όμως της Ευρωκάλπης είναι ξεκάθαρο και θα δημιουργήσει πολιτικές ενέργειες. Γιατί? Γιατί εκεί ψηφίζει κομματικό ψηφοδέλτιο. Θα ρίξω ψηφοδέλτιο του ΣΥΡΙΖΑ ή της Νέας Δημοκρατίας ή του ΚΙΝΑΛ ή του ΚΚΕ ή της Χρυσής Αυγής κτλ. Άρα λοιπόν εμείς καλούμε τους Έλληνες πολίτες να συμμετέχουν μαζικά στην εκλογική διαδικασία, ανεξαρτήτως του ποιου κόμματος θα ψηφίσουν. Αυτό είναι έτερον εκάτερον. Ναι. Πρέπει να συμμετέχουν μαζικά. Η δημοκρατία επιβάλλει τη συμμετοχή όλων, έτσι, και όχι μόνο στη διαδικασία την εκλογική, αλλά και στη διαδικασία των συζητήσεων, συγκεντρώσεων κτλ. Και βεβαίως τους καλούμε
να ψηφίσουν τη Νέα Δημοκρατία, να στηρίξουν τη Νέα Δημοκρατία και για τους εθνικούς λόγους που προαναφέραμε, για το κρατήδιο των Σκοπίων και για μια σειρά άλλων ζητημάτων που έχουν σχέση με την Αλβανία, με την Τουρκία, η οποία οξύνει και εντείνει τις αντιπαραθέσεις με την Κυπριακή Δημοκρατία καταρχήν και με την Ελλάδα συνέχεια, αλλά και για άλλους λόγους που έχουν σχέση με την εσωτερική πολιτική κατάσταση, δηλαδή με την οικονομική πολιτική, η οποία είναι τραγική, με την κοροϊδία που προσπαθεί να κάνει η κυβέρνηση, που νομίζω ότι μπορεί να εξαγοράσει τις ψήφους ειδικά των συνταξιούχων, δίνοντας ένα έκτακτο προεκλογικό βοήθημα, και εμείς το τονίζουμε αυτό ότι είναι έκτακτο προεκλογικό βοήθημα και δεν είναι 13η σύνταξη. Για μόνιμη σύνταξη μιλάνε. Κοιτάξτε, εμείς ψηφίσαμε τη σχετική τροπολογία. Αυτό είναι άλλο ζήτημα πάλι που θα έπρεπε να αναδειχθεί. Στο Κοινοβούλιο υπάρχουν κανονικές διαδικασίες. Λοιπόν, με την παρούσα κυβέρνηση εδώ και 52 μήνες, έχουμε ξεχάσει ποιες είναι οι κανονικές διαδικασίες. Όλα τα νομοσχέδια έρχονται με τη μορφή του κατεπήγοντος, έτσι που σημαίνει ψεκάστε σκουπίστε και τελειώσατε στα γρήγορα. Και στο κάθε νομοσχέδιο έρχονται 20-30 τροπολογίες, οι οποίες πολλές φορές είναι μεγαλύτερες από το νομοσχέδιο. Και έρχονται στο παραπέντε και δεν ξέρουμε τι είναι. Έτσι, αυτό είναι πρωτοφανές. Αυτοί οι οποίοι μιλούσαν, θυμάμαι τον Πρωθυπουργό το Φεβρουάριο του 2015, όταν έγινε νέος Πρωθυπουργός και ήταν στις προγραμματικές του δηλώσεις, είχε πει ότι είμαστε κάθε γράμμα και κάθε άρθρο του συντάγματος. Ναι. Λοιπόν, καμία σχέση με αυτά που έλεγε. Εμείς λοιπόν λέμε ότι θέλουμε ψήφο εμπιστοσύνη στη Νέα Δημοκρατία για να απομακρυνθεί το συντομότερο δυνατόν μια κακή κυβέρνηση, η χειρότερη μεταπολιτευτική κυβέρνηση, και βεβαίως γιατί φιλοδοξούμε να φέρουμε την ανάπτυξη που είναι το ζητούμενο στην ελληνική οικονομία, να δημιουργήσουμε νέες υγιείς θέσεις εργασίας, να πετύχουμε αξιοπρεπείς μισθούς και συντάξεις για όλους τους μισθωτούς και τους συνταξιούχους, να δώσουμε το αίσθημα της ασφάλειας που σήμερα λείπει από τους Έλληνες πολίτες και για μια σειρά άλλους λόγους. Θέσεις εργασίας αναφέρατε. Εντάξει, έχει ξεκαθαριστεί το θέμα της επταήμερης εργασίας και πώς το είπε ο κύριος Μητσοτάκης. Απλά και μόνο που χρειάστηκε η υπεξήγηση, κύριε Καράβλου, θεωρώ ότι υπήρχε ένα κομμάτι έτσι λίγο φάουλ του Προέδρου του κόμματος της Νέας Δημοκρατίας, ο κύριος Μητσοτάκη. Κοιτάξτε, κύριε Νοχώρητη, όταν μια παλαιοκομματική κυβέρνηση, και εγώ θεωρώ ότι η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ με τα επωλήματα των ΑΝΕΛ σε αυτή τη φάση, καταλαβαίνει ότι ψυχοραγεί, ότι βρίσκεται μπροστά σε μια εκλογική κάλπη που θα είναι μια καταστροφική κάλπη για αυτήν, θα βγάλει καταστροφικά αποτελέσματα. Τρεις τρόπους χρησιμοποιεί για να επιβιώσει. Ποιοι είναι αυτοί? Κινδυνολογία. Ο Μητσοτάκης θα μας πάει σε 7 μέρες την εβδομάδα δουλειά. Έλεος. Σιγά σιγά θα μας πούνε θα πάρει και μαστίγιο και θα μαστιγώνει τους εργαζόμενους. Ή ο Μητσοτάκης θα πωλήσει υπαλλήλους από το δημόσιο τομέα. Ή ο Μητσοτάκης δεν ξέρω τι άλλο μπορούν να φανταστούν στις εκλογές. Έχει ακόμη 9 μέρες. Έτσι, να δούμε τι άλλο θα δούμε. Λοιπόν, τίποτα από όλα αυτά δεν πρόκειται να γίνει. Δόθηκαν οι εξηγήσεις και νομίζω ότι έχει τελειώσει το θέμα αυτό. Δεύτερον, σκανδαλολογία. Θυμάστε τις 10 κάλπες που στήθηκαν για τον κύριο Πικραμένο, για τον κύριο Σαμαρά, για τον κύριο Βενιζέλο. Από τις 10 κάλπες λοιπόν, έτσι αποδείχθηκε ότι ήταν άνθρακες ο θησαυρός, και δύο μόνο πολιτικά πρόσωπα, ο κύριος Λοβέρδος και ο κύριος Σαλμάς, δεν είναι κατηγορούμενοι, αλλά εκλήφθησαν από την εισαγγελέα που έρευναν την υπόθεση για περαιτέρω εξηγήσεις. Οι άλλοι 8 απειλάγησαν. Έχει τεθεί η υπόθεση του στο αρχείο. Άρα άνθρακες ο θησαυρός. Έτσι. Και αφού δεν τους βγήκε η κινδυνολογία ή η σκανδαλολογία, έχουμε προχωρήσει τώρα στο τρίτο κλασικό παλαιοκομματικό τρόπο που χρησιμοποιεί κάθε κυβέρνηση, η οποία τελειώνει. Είναι. Και αυτό είναι η παροχολογία. Έτσι. Είδαμε λοιπόν ότι τώρα, στο παραπέντε, έτσι, θα δίνονται χρήματα σαν έκτακτο βοήθημα. Εμείς το τονίζουμε αυτό. Είναι έκτακτο βοήθημα. Δεν είναι 13η σύνταξη. Η 13η σύνταξη στήχησε 2,2 δισεκατομμύρια ετησίως. Ναι. Τα χρήματα τα οποία δίνονται είναι περίπου 800 εκατομμύρια. Άρα είναι περίπου το 1 τρίτο. Και προσέξτε, για κάποιους συνταξιούχους που είναι έως 500 ευρώ, και το τονίζω έως 500 ευρώ χωρίς τυχόν επίδομα συμπαράσταση ή οτιδήποτε άλλο, γιατί μου πήρε σήμερα ένας φίλος τηλέφωνο, πιστώθηκα στους λογαριασμούς τους, ναι, και μου είπε, μα εγώ παίρνω σύνταξη 479 και τώρα μου μπήκαν 337 ευρώ. Και το ρωτώντας τον, ανακάλυψε ότι παίρνει, γιατί είναι ανάπηρος, παίρνει και το επίδομα συμπαράστασης που δικαιούται, ας πούμε, κάποιοι άνθρωποι αφού περνάνε επιτροπές και πάει και τα λοιπά, δικαιούνται το επίδομα αυτό, το οποίο δεν υπολογίζεται. Άρα λοιπόν και γι' αυτόν ακόμη δεν ήταν η 13η σύνταξη, ήταν βοήθημα πολύ μικρότερο και από το άθροισμα των 479 που παίρνει. Και βέβαια για όλους τους υπόλοιπους, εγώ δεν καταλαβαίνω, δηλαδή δεν έχει ανάγκη ένας συνταξιούχος που παίρνει 800 ευρώ να πάρει και αυτός άλλα 800. Ναι, γιατί αυτός πρέπει να πάρει 400 ευρώ βοήθημα, όταν ένας συνταξιούχος των 500 θα πάρει άλλα 500. Ναι.
δεν έχει συνεισφέρει στο ασφαλιστικό σύστημα και προφανώς πολύ περισσότερο αυτός ο οποίος παίρνει μια μεγαλύτερη σύνταξη. Γιατί να γνωρούνται όλα αυτά? Άρα λοιπόν όλα αυτά είναι κινήσεις πανικού μπροστά στη συντριβή της ευρωκάλπης, η οποία έρχεται σε μια εβδομάδα, σε 8-9 μέρες, και προφανώς οι συνταξιούχοι είναι πολύ περήφανοι για να ξεγελαστούν και πολύ έξυπνοι για να ξεγελαστούν και 8 μέρες, 9 μέρες πρώτων εκλογών με το βοήθημα αυτό να αλλάξουν η ψήφο τους. Είναι η κυβέρνηση η οποία έκοψε το ΕΚΑΣ από χιλιάδες συνταξιούχους. Είναι η κυβέρνηση η οποία έχει ψηφίσει τη μείωση του φορολόγου, που σημαίνει ότι αν εφαρμοστεί αυτό με κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας δεν θα εφαρμοστεί, γιατί καταθέσαμε σχετική τροπολογία την οποία πέρυψε η κυβέρνηση. Θα χάσει ο κάθε συνταξιούχος ένα μισθό και απολούσαν περισσότερο, γιατί θα χάσει περίπου 650 ευρώ με τη μείωση αυτή του φορολόγου του. Είναι η κυβέρνηση η οποία 17 φορές έχει μειώσει τις συντάξεις, και αυτό είναι αλήθεια. Και γι' αυτό το λόγο είδατε ένα έξυπνο σποτάκι της Νέας Δημοκρατίας που απαντάει στο σποτ που έβγαλε με τη γιαγιά που λέει ότι ξέχασα πόσες φορές μου μειώσαν τη σύνταξη. Εμείς τη θυμίζουμε λοιπόν ότι η παρούσα κυβέρνηση μπορεί να ξέχασε η γιαγιά, αλλά ο ελληνικός λαός δεν έχει ξεχάσει ότι έχει κόψει ο ΣΥΡΙΖΑ το ΕΚΑΣ, έχει μειώσει κατά 38% τις συντάξεις όλων όσων είναι νέοι συνταξιούχοι, δηλαδή από το 2016 και μετά. Έχει μειώσει 17 φορές συνολικά τις διάφορες συντάξεις με διάφορους τρόπους. Λοιπόν, πάμε λίγο στην τουρκική προκλητικότητα, κύριε Καράογλου. Τι θα έπρεπε να κάνει μια Ευρώπη για να θωρακίσει τα ευρωπαϊκά σύνορα, γιατί τα ελληνικά σύνορα είναι και ευρωπαϊκά? Πώς θα έπρεπε να κινηθεί η Ευρώπη για να μας στηρίξει και να στηρίξει τα σύνορά της πάνω απ' όλα? Γι' αυτό το λόγο χρειάζεται ισχυρή παρουσία των Ελλήνων Ευρωβουλευτών στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και ειδικότερα των βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας, οι οποίοι έχουν τη συνέστηση και ξέρουν τι ακριβώς σημαίνει πατρίδα, ξέρουν τι σημαίνει να προστατεύεις τα χερσαία σου, τα θαλάσσια και τα αέρια σύνορα. Και τα τονίζω αυτά ότι είναι διαφορετικά, για να τα ακούσει ο κύριος Τσίπρας και να μάθει ότι υπάρχουν και θαλάσσια σύνορα και αέρια σύνορα. Έτσι, δεν είναι μόνο τα χερσαία σύνορα, αλλά και η θάλασσα έχει σύνορα, ενώ κάθε χώρα έχει τα σύνορά της και ο ουρανός το ίδιο. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ σημαντικό να εκλέξουμε πολλούς βουλευτές από τη Νέα Δημοκρατία για να δώσουν τη μάχη. Ποια μάχη? Να συγκροτηθεί επιτέλους στρατός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έως τότε να ενισχυθεί με τουλάχιστον 10.000 επιπλέον άνδρες η υπηρεσία της Frontex, που είναι υπηρεσία ελέγχου των συνόρων της Ελλάδος, που είναι και σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να υπάρξει μια ενιαία εξωτερική πολιτική, έτσι ώστε να στέλνει ισχυρά μηνύματα στην Τουρκία, η οποία για μια ακόμη φορά προκαλεί ασύστολα και παραβιάζει το διεθνές δίκαιο, στέλνοντας τα δύο ερευνητικά σκάφη της στην ΑΟΣ της Κύπρου. ΑΟΣ, η οποία είναι κατοχυρωμένη διεθνώς με βάση το διεθνές δίκαιο της θάλασσας, και βεβαίως τα τουρκικά καράβια δεν έχουν καμιά σχέση εκεί πέρα για έρευνες. Και βέβαια, όπου πρέπει να τονίσουμε ότι και η Ευρωπαϊκή Ένωση καταδίκασε περίφραστα την ενέργεια αυτή, και οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής το ίδιο. Ακόμη και η Ρωσία, που στην περίοδο αυτή είναι πολύ φιλικά προσκύμενη στην Τουρκία, πλην βεβαίως Λακεδαιμονίων, το Ηνωμένο Βασίλειο, ο Υπουργός Εξωτερικών της Μεγάλης Βρετανίας, της Αγγλίας δηλαδή, η οποία Αγγλία, συνεχίζοντας την παράδοση των εχθρικών ενεργειών σε βάρος και της Ελλάδος και της Κύπρου, γιατί δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η βασική ευθύνη για την κατάσταση στο Κυπριακό την έχει η Αγγλία. Όταν από το παράθυρο έβαλε σαν εγκύτρια δύναμη την Τουρκία, η οποία μέχρι τότε δεν ήξερε πού είναι η Κύπρος και δεν υπήρχε καν στο προσκήνιο, η οποία για μια ακόμη φορά κράτησε την αρχή των ίσων αποστάσεων, αδικώντας με αυτόν τον τρόπο το κράτος που έχει δίκιο, και αυτό είναι η Κυπριακή Δημοκρατία. Δεν θα μας ένοιαζε όμως τι κάνει η Βρετανία, κύριε Καράουλου, αν η Ευρώπη δεν έφτανε στο μόνο να καταδικάζει αυτές τις ενέργειες και προχωρούσε μερικά βήματα παραπάνω στο να θωρακίσει τα σύνορα. Σωστό, δεν είναι? Σωστό. Έχετε απόλυτο δίκιο. Αν έχει συγκροτηθεί ο νέος Ευρωπαϊκός στρατός, τότε προφανώς καμιά Τουρκία δεν θα μπορούσε να προκαλέσει με αυτόν τον τρόπο. Αλλά ξέρετε και κάτι. Δεν θεωρώ ότι η Τουρκία έχει τα κότσια να τρυπήσει, να δημιουργήσει το παραμικρό πρόβλημα ακόμη και τώρα. Ξέρετε, ο κύριος Ερντογάν είναι πρώτον σε μια προχωρημένη ηλικία. Δεύτερον, έχει κουράσει και έχει αρχίσει αυτό να φαίνεται στα εκλογικά αποτελέσματα. Ήταν η πρώτη φορά που έχασε τις 5 μεγάλες πόλεις της Τουρκίας. Έτσι, έχασε την Άγκυρα, έχασε την Κωνσταντινούπολη. Δημιουργούνται προβλήματα πάρα πολλά στο εσωτερικό του μέτωπο. Εκτός αυτού, με το περίφημο πραξικόπημα του 2016 και με τις εκαθαρίσεις που έκανε από τότε, πρέπει να ξέρετε ότι η μισή του τουλάχιστον πολεμική αεροπορία είναι στις φυλακές ή έχουν κοπανίσει. Όντως. Άρα λοιπόν προκαλεί μεν, γιατί με αυτόν τον τρόπο πιστεύω ότι θέλει να αποπροσανατολίσει
τον τουρκικό λαό από τα προβλήματα που αντιμετωπίζει. Ενδεικτικά αναφέρω, πριν από 6 μήνες ότι μία τουρκική λίρα με ευρώ ήταν 1:3, σήμερα είναι 1:6,5, 1:7 πολλές φορές ανεβαίνει. Έτσι. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό για το εισόδημα των Τούρκων πολιτών και πόσο μείωση της αγοραστικής του δύναμης έχει. Άρα λοιπόν πιστεύω ότι ο κύριος Ερντογάν βρυχάται, αλλά χωρίς να προκαλεί παραπέρα, ως εκεί. Προσπαθεί να προσανατολίσει τους Τούρκους πολίτες ότι οι Έλληνες είναι αυτοί που μας προκαλούν. Μην ξεχνάμε ότι τον Ιούνιο, με αντιδημοκρατικό τρόπο, αποφάσισε μετά από πίεση στο ειδικό δικαστήριο να ξαναγίνουν εκλογές στην Κωνσταντινούπολη. Ναι. Που είμαι βέβαιος ότι αν δεν έχουμε όργιο βίας και νοθείας, θα τις χάσει και πάλι με μεγάλη διαφορά. Έτσι. Λοιπόν, και γι' αυτό το λόγο νομίζω ότι θα αρκεστεί μόνο σε αυτά εδώ τις κινήσεις από προσανατολισμού. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γι' αυτό πρέπει να το πούμε, ότι η Κύπρος τα τελευταία χρόνια έχει έναν πολύ σημαντικό, έναν πανέξυπνο, έναν ικανότατο πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας, τον Νίκο τον Αναστασιάδη. Εκεί βέβαια πρέπει να ξέρουν οι φίλοι συμπατριώτες που μας ακούνε, οι τηλεθεατές, ότι η δημοκρατία τους είναι προεδρική. Ναι, ναι. Δηλαδή δεν εκλέγουν πρωθυπουργό, εκλέγουν πρόεδρο, ο οποίος διορίζει την κυβέρνηση. Έτσι. Και κάτι σημαντικό που ήταν και μια από τις προτάσεις μου στο βιβλίο που δυστυχώς δεν έγινε δεκτή, στο βιβλίο μου σχετικά με τη συνταγματική αναθεώρηση, είναι ότι η κυβέρνηση είναι όλη εξωκοινοβουλευτική. Και αυτό θα έπρεπε να είναι το σωστό. Και έτσι έπρεπε να γίνεται στην Ελλάδα. Δηλαδή. Η κυβέρνηση ασκεί την εκτελεστική εξουσία και η Βουλή είναι αυτή η οποία νομοθετεί και ελέγχει. Εμείς λίγο τα έχουμε μπερδέψει, γιατί κάνουμε τα πάντα, έτσι. Όντως λοιπόν, και... Ο Νίκος Αναστασιάδης, λοιπόν, έχει πετύχει σε αυτό το ζήτημα να έχει ισχυρούς συμπαίκτες. Δεν είναι μόνος του. Ποιοι έχουν πάρει τα οικόπεδα για έρευνα και για αξιοποίηση των υπόγειων κοιτασμάτων γεωανθράκων της Κύπρου? Η Αμερική με την Total, η Γαλλία, η Ιταλία, το Ισραήλ. Ναι, δεν βλέπουμε να τα προστατεύουμε. Και αν το αδύνατο σημείο ήταν σε κάποια φάση η Ιταλία, η οποία είδατε ότι όταν είχαν έρθει τα τουρκικά πολεμικά είχε φύγει, αλλά οι άλλες χώρες και ειδικά και η Αμερική, αλλά και το Ισραήλ, ειδικά το Ισραήλ, ναι, δεν σηκώνει μυγά στο σπαθί του. Έχει και άλλα θέματα με την Τουρκία, το Ισραήλ. Έχει και βεντέτα ανοιχτή ο κύριος Νετανιάχου. Τελευταίο μου ερώτημα, κύριε Καράουγλου, επειδή αναφερθήκατε ότι το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών θα παράξει πολιτικό αποτέλεσμα, ποια διαφορά πιστεύετε ότι θα φέρει αυτό το πολιτικό αποτέλεσμα? Και θέλω να σας ρωτήσω και ευθέως, αν η διαφορά, επειδή περιμένετε μια μεγάλη διαφορά, είναι μικρή, είναι της τάξης της 1-2 μονάδες, αυτό θα φέρει και εσωκομματικές αναταράξεις στη Νέα Δημοκρατία, πιστεύετε? Κοιτάξτε, εμείς δεν έχουμε βάλει τον πύχη τόσο ψηλά που να λέμε ότι θα έχουμε 10 μονάδες διαφορά οτιδήποτε άλλο. Ναι. Για μένα, το ρεαλιστικό σενάριο, και αν θέλετε θα ήμουν ικανοποιημένος με αυτό, προφανώς εχθρός του καλού είναι το καλύτερο, μακάρι να ήταν 15 μονάδες διαφορά, αλλά σας λέω, εγώ θα ήμουν ικανοποιημένος με μια διαφορά πάνω από 3,5 μονάδες. Γιατί λέω το 3,5 μονάδες? 25 Μαΐου του 2014 είχαμε ευρωεκλογές. Ο ΣΥΡΙΖΑ κέρδισε τη Νέα Δημοκρατία με κυβέρνηση Αντώνη Σαμαρά τότε, και μάλιστα ήμουν υπουργός Μακεδονίας Θράκης, κέρδισε με 3,5 μονάδες, και την επόμενη μέρα, 26 Μαΐου του 2014, ο κύριος Τσίπρας επισκέφθηκε τον κύριο Παπούλια και είπε ότι υπάρχει ζήτημα ανισορροπίας μεταξύ κυβέρνησης, κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας και ελληνικού λαού με βάση το αποτέλεσμα των εκλογών και ζητάω τη διάλυση της Βουλής και την προκήρυξη πρόωρων εκλογών. Αν λοιπόν εμείς έχουμε μια νίκη με πάνω από 3,5 μονάδες, που προσωπικά τη βλέπω και είμαι βέβαιος ότι θα είναι ακόμη μεγαλύτερη, προφανώς θα υπάρχει ζήτημα με βάση τη δήλωση του κ. Τσίπρα του 2014 να προχωρήσουν οι πολιτικές εξελίξεις. Και βέβαια εννοείται, κύριε Νοχωρίτη, ότι όσο πιο μεγάλο είναι το αποτέλεσμα, όσο πιο μεγάλη είναι η εκλογική γενίκη της Νέας Δημοκρατίας, τόσο μεγαλύτερες δυσκολίες θα έχει η κυβέρνηση, ο ΣΥΡΙΖΑ, ο κ. Τσίπρας, και γι' αυτό το λόγο μην αποκλείεται, αν είναι μεγάλη διαφορά, να μην αρκεστεί στο γνωστό και τετριμένο πήραμε το μήνυμα και θα αλλάξουν οι πολιτικοί που λένε τα κόμματα όταν χάνουν, αλλά να αναγκαστεί να προσφύγει σε πρόορες εκλογές ακόμα και εντός του Ιουνίου. Εγώ πήγα να σας διακόψω, γιατί πέρα από τις 3,5 μονάδες διαφορά που όταν κέρδισε ο ΣΥΡΙΖΑ πήγε στον πρόεδρο της Δημοκρατίας, ο Πρωθυπουργός είπε ότι είναι και ψήφος εμπιστοσύνη στην κυβέρνηση. Ακριβώς. Άρα, αν χάσει την εμπιστοσύνη του λαού, μένει να δούμε πώς θα κινηθεί. Βέβαια, αυτό το είπε μία εβδομάδα πριν, γιατί και μετά την επόμενη εβδομάδα είπε ότι είναι δημοσκόπηση. Δημοσκόπηση, σωστά. Καταλαβαίνετε ότι είναι αστείο το ένα με το άλλο. Δημοσκόπηση κάνουν τώρα οι εταιρείες και δίνουν μια διαφορά πάνω από 8 μονάδες. 8, 9 κτλ. Σήμερα είχε μια δημοσκόπηση στο Πολίτικο με 9,5 μονάδες. Χθες είχαν δύο εταιρείες, μία 8, η άλλη 8,9. Ναι, ναι. Αυτά είναι δημοσκοπήσεις. Αυτό είναι εκλογικό αποτέλεσμα. Βέβαια.
Και είναι εκλογικό αποτέλεσμα όχι αυτοδιοικητικών εκλογών, ότι πήραμε τους περισσότερους Δήμους και τις περισσότερες περιφέρειες, άρα είμαστε και πρώτο κόμμα. Είναι εκλογικό αποτέλεσμα με κομματικά ψηφοδέλτια. Σωστά. Αυτοί που είναι στο ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας, του ΣΥΡΙΖΑ κτλ. Είναι Νέα Δημοκρατία, είναι ΣΥΡΙΖΑ, είναι ΠΑΣΟΚ, είναι ΚΚΕ κτλ. Άρα λοιπόν, προφανώς, αν το αποτέλεσμα είναι αυτό το οποίο προσδοκούμε, αγωνιζόμαστε και ελπίζουμε ότι θα είναι, τότε καταλαβαίνετε ότι 27 Μαΐου μπορεί να είναι η θριαλίδα πολιτικών εξελίξεων που να οδηγήσουν και σε πολύ σύντομες καλοκαιρινές εκλογές. Κύριε Καράβλου, χάρηκα πολύ για την κουβέντα και για την παρουσία σας σήμερα εδώ στο Γύρο Παν. Να είστε καλά. Θα τα πούμε τώρα μετά τις εκλογές, με βάση και τα καινούργια δεδομένα και τις πολιτικές εξελίξεις που θα έχουν δημιουργηθεί. Θα έχουμε μεγάλο υλικό, γιατί θα έχουμε άλλα δεδομένα. Κυρίες και κύριοι, εδώ φτάσαμε στο τέλος και για σήμερα. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα. Καλό Σαββατοκύριακο.